μεθοδολογική σειρά της εκμάθησης του Σόντε Τσουρικομιάση. Με ένα βηματισμό Τζουγκιάση, το τράβηγμα του πρώτου χεριού. Τζουγκιάση με 3 βήματα το πρώτο χέρι τράβηγμα. Πολύ βασικό στην εκτόπισμα της ισορροπίας του αντιπάλου. Σε αούμιάση με 3 βήματα μαθαίνουμε να δουλεύουμε το πρώτο χέρι. Δυνατό τράβηγμα διατηρώντας την ισορροπία και δημιουργώντας κατάσταση ανισορροπίας στον αντίπαλο. Σημαντική προάσκηση για να δημιουργήσουμε το κουζούσι. Δείχνουμε πώς πρέπει να δουλέψει το δεύτερο χέρι. Με λαδί από μανίκι. Προσοχή, ο αγκώνας του τόρι δεν μπαίνει μέσα, αλλά πιέζει το βραχίωνα του αντιπάλου. Με 3 βήματα σε Τζουγκιάση δείχνουμε πώς δουλεύει το δεύτερο χέρι. Δηλαδή από μανίκι και όλη η πίεση, η δράση του τόρι είναι παράλληλα με την κατεύθυνση της κίνησης. Αούμιαση, η δράση του δεύτερου χεριού με 3 βήματα. Αούμιαση, έτσι. Τώρα προσπαθούμε να δέσουμε τη δράση και των 2 χεριών. Με ένα βήμα Τζουγκιάση, διατηρώντας την ισορροπία και δημιουργώντας στάση ανισορροπίας στον αντίπαλο. Φαίνεται πλέον ξεκάθαρα πώς δουλεύουν τα χέρια. Σε 3 βήματα Τζουγκιάση και δουλεύουμε και τα 2 χέρια. Μια πολύ αξιόπιστη μεθοδολογική σειρά της εκμάθησης του Σόντε Τσουρικομιάση. 3 βήματα, αούμιάση, δουλεύουμε τα χέρια και τα 2 συγχρόνως, διατηρώντας πάντα την ισορροπία μας. Προάσκηση αυτή είναι η λαδί από παλάμες σε 3 βηματισμούς Τζουγκιάση για να δείξουμε την κατεύθυνση και να συνηθίζει πλέον να πιέζει παράλληλα με την κίνηση. Η λαδί αυτή βοηθάει πάρα πολύ στην εκμάθηση του Σόντε Τσουρικομιάση. Η ίδια λαδί από τα χέρια σε αούμιάση. 3 βήματα αούμιάση και τράβημα. Άμπρα. Τέλεια. Με ένα βήμα πλέον τα ισαμπάκι και δράση μόνο του πρώτου χεριού. Σημαντικό είναι να μην μπαίνουμε μέσα στον αντίπαλο, να έχουμε το περιθώριο αυτών των 30 πόντων, ώστε να μπορεί να μας γίνει το κουζούσι, το σπάσιμο ισορροπίας. Γι' αυτό και το ταϊσαμπάκι μας είναι μπροστά. Πάλι ταϊσαμπάκι με δράση ενός χεριού σε Τζουγκιάση με 3 βήματα. Αούμιαση με 3 βήματα και η δράση μόνο του πρώτου χεριού. Εδώ μας ενδιαφέρει και το πρώτο χέρι να τραβάει σωστά, αλλά και η τέλεια τοποθέτησή μας στην τελική φάση του Σόντε σε σχέση με τον αντίπαλο. Παρατηρούμε ότι μπλοκάρει πολύ σωστά την κατεύθυνση ρήψης και η γοφή του είναι παράλληλα με τους γοφούς του αντιπάλου. Τώρα μαθαίνουμε μόνο το δεύτερο χέρι σε ένα βηματισμό και τα ισαμπάκι. Εδώ πλέον φαίνεται ξεκάθαρα πώς τοποθετούμε το δεύτερο χέρι και πώς οι γοφοί μπλοκάρουν ακριβώς την κίνηση και όχι τους γοφούς του αντιπάλου. Δεν μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει να είναι κάθετα στην κίνηση. 3 βήματα Τζουγκιάση, τα ισαμπάκι και δράση του δεύτερου χεριού. Μόνο.
3 βήματα αουμιάση. Δράση του δεύτερου χεριού και τα ισαμπάκι. Τοποθέτηση του κορμιού τέλεια. Η δράση και των δύο χεριών σε ένα βηματισμό τζουγκιάσι και τα ισαμπάκι. Πλέον πλήρη τοποθέτησή μας σε σόντε τσουρικομί. Βρώση κάτω από τον αντίπαλο. Άρα ουσιαστικά ολοκληρώνουμε και το ουτσικόμι μας. Πάντα τονίζουμε τα χέρια και τη σωστή τοποθέτηση του σώματος κατά από τον αντίπαλο. 3 βήματα τζουγκιάσι και ολόκληρο το ουτσικόμι μας με τα ισαμπάκι. Τέλεια. Αουμιάση με 3 βήματα, πλήρη τοποθέτηση στο σόντα. Και τα δύο χέρια τραβάνε πάρα πολύ σωστά και βέβαια και το ταϊσαμπάκι μας είναι αυτό που πρέπει να είναι. Μπλοκάρει την κατεύθυνση ρήψης. Δείχνουμε προάσκηση για το σόντα που εκτελείται από λαβή από τις παλάμες. Μας βοηθάει στο να τραβάνε τα χέρια στη σωστή κατεύθυνση. Και βέβαια ο χώρος που δημιουργείται μεταξύ ούκα και τόρι μας δίνει το περιθώριο για ένα ευρύ και καλό ταϊσαμπάκι. Πάλι δηλαδή από τις παλάμες και σε αουμιάση. Μπράβο. Και πλήρη τοποθέτηση πλέον στους σόντες του ρικομικός. Πρέπει πλέον ο ούκε να νιώθει τον τόρι διαγώνια στην πλάτη του. Αυτό είναι. Τέλεια τοποθέτηση. Τέλεια τοποθέτηση σε σχέση με τον αντίπαλο. Τάντο κουρέντσιο. Από τις βασικές μορφές προπόνησης, ειδικές μορφές προπόνησης στο τζούντο. Με νοητό αντίπαλο. Αουμιάση σε τάντο κουρέντσιο. Και πάσιμο για το σόντε μας. Ο ασκούμενος πρέπει να νιώθει ότι έχει πραγματικό αντίπαλο και να εκτελεί τις κινήσεις του ελέγχοντας τον εαυτό του. Πλέον μιλάμε για τέλειες τοποθετήσεις. Μια άλλη προάσκηση είναι πλέον στο να σηκώνουμε τον αντίπαλο, να τον ξεκολλάμε από το έδαφος με ένα βήμα και δράση του ενός χεριού, του δεύτερου χεριού. Πολύ σημαντικά είναι να ενεργοποιήσουμε τα πόδια μας και το χέρι πάντα να έχει τάση και να τραβάει στη σωστή κατεύθυνση. Τώρα με 3 τζουγκιάσι και πάλι φόρτωμα με το ένα χέρι. Πάλι το ίδιο, η δράση του δεύτερου χεριού με πλήρη μπάσιμο και σήκωμα με 3 βήματα αουμιάση. Με ένα βήμα πλέον λαβία και από τα δύο χέρια και σηκώματα. Εδώ μας ενδιαφέρει να ενεργοποιήσουμε τα πόδια μας και τα χέρια. Και τα δύο χέρια δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Σε 3 βήματα τζουγκιάση και σηκώματα. Πάλι η ίδια άσκηση σε αουμιάση, 3 βήματα αουμιάση και πλέον ολοκληρωμένο βάσιμο με σηκώματα. Και σιγά σιγά ολοκληρώνουμε και την μεθοδική μας σειρά εκμάθησης σόντε τσουρικομικόση
Τώρα πρέπει να πάμε με 3 βηματισμούς σε τζούγκι άση, σε κάκι. Ολοκληρώνουμε τη ρήψη. Το τόξο της ρήψης είναι έξω από τη βάση μας. Σε αόμη άση, κάκι. Βλέπετε ότι η ρήψη βγαίνει από τα πόδια. Να και κόμι, σε ελεύθερη μετακίνηση, κάκε. Σώδε του ρυθμικούς.